Στο διαδραστικό αυτό χάρτη βλέπουμε την Ιωνική εξέγερση το 499 έως το 494 π.Χ. Στο τέλος του 6ου π.Χ. αιώνα, οι Πέρσες απέκτησαν τον έλεγχο των ελληνικών πόλεων κρατών της Δυτικής Μικράς Ασίας και εγκατέστησαν φιλικούς προς αυτούς τυράννους. Το 499 π.Χ. οι Μιλήσιοι και οι υπόλοιποι Ιωνές εξεγέρθηκαν εναντίον των Περσών και ζήτησαν τη βοήθεια των άλλων Ελλήνων. Οι Σπαρτιάτες, επικαλούμενοι διάφορους λόγους, αρνήθηκαν. Εν τέλει, 2 πόλεις έστειλαν βοήθεια. Οι Αθηναίοι με 20 τριήρεις και οι Ερετριείς με 5 τριήρεις. Αν και τμήμα του ελληνικού στρατού κατάφερε να καταλάβει τις Σάρδεις στα βορειοανατολικά της Μιλήτου, φάνηκε ότι οι Ιωνές δεν είχαν οργανωθεί κατάλληλα και σύντομα αναγκάστηκαν να αποχωρήσουν από την πόλη. Το 494 π.Χ. οι Πέρσες κατέλαβαν την Μίλητο και την κατεδάφισαν ως τα θεμέλια της. Τότε, σύμφωνα με την αρχαία παράδοση, αποφάσισαν να τιμωρήσουν και τους Έλληνες που είχαν βοηθήσει τους Ιωνές στην εξέγερσή τους. Όπου βλέπουμε εδώ πέρα ένα καραβάκι, σημαίνει ότι εδώ έχει γίνει ναυμαχία. Επίσης βλέπουμε τη μάχη που έγινε, τις μάχες που έγιναν. Ποιες ελληνικές πόλεις έλαβαν μέρος? Βλέπετε ότι υπάρχουν σε όλη την ακτή της Μικρασίας οι πόλεις που πήραν μέρος και αυτή είναι η έκταση της Ιωνικής Επανάστασης. Βλέπετε ότι είναι η Κύπρος, όλα τα παράλια της Μικρασίας μέχρι τη Θράκη. Πάμε στην επόμενη. Δραστηριότητα. Απόπειρα του Μαρδονίου 492 π.Χ. Η πρώτη εκστρατεία των Περσών κατά των Ελλήνων το 492 π.Χ. με επικεφαλής τον Μαρδόνιο διακόπηκε από την καταστροφή του στόλου τους λόγω θαλασσοταραχής στον Άφο. Ο Πέρσης βασιλιάς Δαρείος ο πρώτος, πεθερός του Μαρδόνιου, διέταξε την αυπήγηση νέου στόλου, ο οποίος ήταν έτοιμος το έτος 491. Εδώ βλέπουμε τον Δαρείο τον πρώτο. Ελάτε να δούμε τη χερσαία εκστρατεία του Μαρδονίου. Βλέπουμε από πού ξεκινάει, τη Λιδία, τη Μυσία, την Άβυδο, πηγαίνει στη Θράκη και φτάνει μέχρι και την Μακεδονία, λίγο πιο κάτω από την Πέλα. Εδώ βλέπουμε την ναυτική εκστρατεία του Μαρδονίου το 492 π.Χ. Βλέπουμε λοιπόν ότι ξεκινάει, πάει σε όλα τα παράλια της Μικρασίας, φτάνει μέχρι τον Άθο, όπου εδώ γίνεται μια μεγάλη τρικυμία και γυρίζει πίσω. Έχασε όλο του το στόλο. Εκστρατεία του Δάτη και του Αρταφέρνη με τον μπλε βελάκι. Ξεκινάει λοιπόν και εκείνος, πλέει όμως στο νότιο Αιγαίο, φτάνει στη στερεά Ελλάδα και γυρίζει πίσω μέχρι τα νησιά. Έγινε λοιπόν μάχη. Πάμε στο 490. Στο Μαραθώνα, η δεύτερη εκστρατεία των Περσών πραγματοποιήθηκε το 490 π.Χ. με επικεφαλής τους Πέρσες στρατηγούς Δάτη και Αρταφέρνη και σύμβουλο τον Ιππία, τέος τύραννο της Αθήνας. Οι Πέρσες, ορμόμενοι από την Κιλικία, διέσχισαν το Αιγαίο με 600 πλοία και επιτέθηκαν στην Άξο, την κατέλαβαν και την κατέστρεψαν. Στη συνέχεια κατευθύνθηκαν στην Εύβοια, επιτέθηκαν στην Ερέτρια και την κατέστρεψαν επίσης. Λίγες ημέρες αργότερα αποβιβάστηκαν στον Μαραθώνα, 42 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Ο Αθηναίος στρατηγός Μιλτιάδης, εδώ βλέπουμε την εικόνα του, αποφάσισε η σύγκρουση να γίνει εκεί, καθώς η Αθήνα δεν είχε τύχη και δεν θα μπορούσε να αντέξει μια περσική επίθεση.
Οι Αθηναίοι ζήτησαν βοήθεια από τους άλλους Έλληνες. Μόνο 1.000 πλατεείς ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα. Στη μάχη οι Πέρσες κατατροπώθηκαν. Όσοι διέφυγαν διατάχθηκαν να πλέψουν με ταχύτητα στο Φάληρο για να ευνηδιάσουν τους Αθηναίους. Ο Μιλτιάδης αντιλήφθηκε το σχέδιο και παρέταξε τις δυνάμεις του στην ακτή. Όταν οι Πέρσες αντίκρισαν τους παρατεταγμένους Αθηναίους, ανέκρουσαν Πρίμνα και επέστρεψαν στην Ασία. Δηλαδή γύρισαν πίσω. Βλέπουμε εδώ με το κόκκινο βελάκι την χερσαία εκστρατεία του Μαρδονίου. Βλέπουμε λοιπόν, ξεκινάει, πηγαίνει στη Θράκη. Το ξανάδειξα αυτό. Το ξανάδειξα. Συγγνώμη. «480-479 π.Χ. Η εκστρατεία του Ξέρξη. Η τρίτη εκστρατεία των Περσών έγινε το 480 π.Χ. με επικεφαλή στον ίδιο τον νέο Πέρση, βασιλιά. Ξεκίνησε με μια διπλωματική επιτυχία των Περσών. Ορισμένοι Έλληνες όπως οι Μάγνητες, οι Λοκροί, οι Δελφοί, οι Θηβαίοι, οι Αργοί έδωσαν στους Πέρσες πρεσβευτές, γην και είδωρ ως δείγμα υποταγής. Ως και η ταυτόχρονη επίθεση των Καρχιδονίων εναντίον των Ελλήνων της Μεγάλης Ελλάδας, στη Σικελία και την Ιταλία να μην ήταν σύμπτωση. 31 ελληνικές πόλεις αποφάσισαν σε συνέδριο στον Ισθμό το 481 π.Χ. ότι θα αντισταθούν σε στεριά και θάλασσα στους Πέρσες. Γραμμή αντίστασης ήταν οι Θερμοπύλες, τις οποίες ανέλαβε να υπερασπιστεί ο Σπαρτιάτης Λεωνίδας με 6.000 Έλληνες, ακόμα και από περιοχές που είχαν μηδήσει, δηλαδή είχαν πάει με τους Πέρσες. Επί 2 ημέρες απέκρουσαν τους Πέρσες με επιτυχία. Τη δεύτερη παρουσιάστηκε στους Πέρσες ο Εφιάλτης από τη Μήλο και προσφέρθηκε να οδηγήσει τους Πέρσες στα νότα των Ελλήνων από την Ανοπαία Ατραπό. Οι Φωκείς που φύλαγαν το πέρασμα υποχώρησαν. Αποφασίστηκε να φύγουν όλοι εκτός από 300 Σπαρτιάτες και 700 Θεσποιείς που έμειναν γνωρίζοντας ότι θα πεθάνουν. Το ίδιο διάστημα, ο ελληνικός στόλος αντιμετώπισε επαρκώς τον Περσικό στο ακροατήριο Αρτεμίσιο, ανοιχτά της Βόρειας Εύβοιας. Καθώς ο Ξέρξης κινήθηκε νοτιότερα, οι Αθηναίοι με επιμονή του Θεμιστοκλή εκένωσαν την ατύχιστη πόλη τους, μετέφεραν τους άμαχους στην Τριζίνα, την Αίγινα και τη Σαλαμίνα, κάλεσαν πίσω από την εξορία όσους είχαν οστρακιστεί και ο ελληνικός στόλος διατάχθηκε να επιστρέψει από το Αρτεμίσιο στο Σαρονικό. Οι Σπαρτιάτες και οι Πελοποννήσιοι ετοίμαζαν την άμυνα στον Ισθμό. Ο Θεμιστοκλής εκβίασε απόφαση του Σπαρτιάτη ναύαρχου Ευρυβιάδη να χτυπήσει ο στόλος τους Πέρσες στο στενό της Σαλαμίνας. Οι Πέρσες ήταν εκείνοι που νύχτα κινήθηκαν πρώτοι εναντίον των Ελλήνων. Οι Έλληνες όμως ειδοποιήθηκαν από τον εξόριστο Αριστίδη για τις κινήσεις του Περσικού στόλου. Κινήθηκαν αργά ώστε να κάνουν τους Πέρσες με τα μεγάλα πλοία να φτάσουν στο στενότερο σημείο του στενού. Πρώτοι οι Αθηναίοι, εμπολίζοντας τα φοινικικά πλοία, νίκησαν και άρχισαν να περικυκλώνουν τον αντίπαλο στόλο. Οι Πέρσες τράπηκαν σε φυγή. Στον πανικό τους τα εχθρικά πληρώματα έπαθαν μεγάλες καταστροφές. Μετά την ήττα στη Σαλαμίνα, ο Ξέρξης επέστρεψε στην Περσία και άφησε στη θέση του τον Μαρδόνιο. Η τελική αναμέτρηση στην ξηρά έγινε το 479 π.Χ. στις Πλατεές. Ο Μαρδόνιος αναγκάστηκε ύστερα από αρκετές μέρες αναμονής να επιτεθεί στους Έλληνες διασχίζοντας τον Οσοπό. Η νίκη των Ελλήνων ήρθε όταν Σπαρτιάτες με αρχηγό τον Παυσανία και Αθηναίοι νίκησαν τους απέναντί τους Πέρσες. Τα υπόλοιπα 2 τμήματα του ελληνικού στρατού περικύκλωσαν και κατανίκησαν τους υπόλοιπους Πέρσες. Το ίδιο έτος ο στόλος κινήθηκε κατά του Περσικού που ναυλοχούσε στη Σάμο. Βρήκε τους Πέρσες στην Μικάλη, στην ακτή απέναντι από τη Σάμο. Η νίκη των Ελλήνων ήταν ολοκληρωτική. Η μάχη στη Μικάλη ήταν η τελευταία μάχη της Ελληνικής Συμμαχίας που είχε σχηματιστεί στον Ισθμό το 481 π.Χ. για να αποκρούσει την Περσική εισβολή. Εδώ βλέπουμε την εκστρατεία του Πέρση, το δρομολόγιο του στρατού με κόκκινο. Βλέπετε, περνάει όλη τη Μικρασία. Περνάει, πηγαίνει παραλιακά στη Θράκη, στη Μακεδονία, κατεβαίνει στη Θεσσαλία
και προχωράει στη στερεά Ελλάδα προς την Αθήνα. Εκεί γίνεται η μάχη στον Μαραθώνα. Γίνεται η μάχη. Δρομολόγιο του στόλου. Ξεκινάει λοιπόν από τις ακτές της Μικράς Ασίας, παραλιακά, φτάνει στην Θράκη και προχωρεί κατά μήκος των παραλίων προς τον Σαλονικό. Από εκεί ξαναφεύγει όταν ητάται βλέπουμε εδώ που έγινε η ναυμαχία. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το χρονοδιάγραμμα που διατίθεται στο φωτόδεντρο, στο αποθετήριο της εκπαιδευτικής ύλης για την ιστορία. Ευχαριστώ πολύ.